Για να πάμε να μπούμε λίγο τώρα και σε λίγο πιο όχι τόσο χαρούμενα θέματα. Δεν ξέρω τι έχεις επιλέξει μέσα στην ανασκόπηση του 2016, αλλά για να πω την αλήθεια δεν μας έμεινε και τίποτα ευχάριστο. Τώρα αν εσύ κατάφερες να βρεις και κάτι, με χαρά θα το δούμε. Είναι αλήθεια, πώς να τα χωρέσεις καταρχάς όλα αυτά σε ένα βίντεο το τι έγινε όλο το 2016, αλλά ψάχνοντας το πρωτοσέλιδα, 365 μέρες μέχρι σήμερα, σχεδόν όλα έχουν οικονομικές ειδήσεις για τα δικά μας δεδομένα. Έτσι θα μπορούσα να κάνω βίντεο όμως. Υπάρχουν γεγονότα μεγάλα που μας απασχόλησαν, που τα είπαμε και εμείς εδώ στην εκπομπή, όπως ας πούμε ο θάνατος δύο σπουδαίων καλλιτεχνών, ο David Bowie και ο Prince, που έφυγαν μέσα στο 2016. Είχαμε τρομοκρατικές επιθέσεις στις Βρυξέλλες το Μάρτιο, τα θυμόμαστε όλοι, στο μετρό, στο αεροδρόμιο, αλλά και αργότερα στην Νίκαια με ένα τρελό φορτηγό. Είχαμε τους σεισμούς στην Ιταλία. Είχαμε πριν από περίπου ένα μήνα το θάνατο του Φιντέλ Κάστρο, που και αυτό συγκλώνησε όλο τον κόσμο. Ήταν ο τελευταίος ίστος, η τελευταία πολιτική έτσι, φυσιογνωμία μεγάλη που υπήρχε, που ένωνε ουσιαστικά δύο αιώνες. Υπήρχε το τουρκικό πραξικόπημα το καλοκαίρι, το οποίο μας ανησύχησε και εμάς. Έβγαλε στον δρόμο όλους τους Τούρκους. Τελικά ήταν αποτυχημένο. Είχαμε την εκλογή του Τραμπ, άλλο σπουδαίο μεγάλο θέμα, το οποίο απασχόλησε και θα απασχολήσει όλη την τρέχουσα χρονιά για να δούμε επιτέλους. Και πόσο έχει να κάνει και με εμάς και με τα Βαλκάνια και με την Ευρώπη, ποια θα είναι η στάση του. Υπήρχαν πάρα πολλά άλλα θέματα και δυσίωνα και κακά, όπως ο θάνατος του Παντελή Παντελίδη ή ο θάνατος του Ανδρέα Μπάρκουλη. Υπήρχε όλο αυτός ο χαμός που έγινε με τις τηλεοπτικές άδειες το καλοκαίρι. Ήταν όλα αυτά φέτος. Στο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει θα τα δούμε όλα μαζεμένα και να θυμηθούμε πώς ακριβώς πέρασε η προηγούμενη χρονιά, το 2016, και ελπίζουμε να είναι καλύτερη η επόμενη. Το 2016 φεύγει με πολλές απώλειες. Καλλιτέχνες, αθλητές, πολιτικοί πέρασαν στο πάνθεο της ιστορίας. Τρομοκρατικές επιθέσεις, δημοψηφίσματα, σεισμοί, εκλογή Τραμπ, επίσκεψη Ομπάμα στην Αθήνα και πολλά άλλα γεγονότα σημάδευσαν τη χρονιά που μας αποχαιρετά. Τον Ιανουάριο εκλέχθηκε νέος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας ο Κυριάκος Μητσοτάκης, που ήταν outsider απέναντι στον Ευάγγελο Μεϊμαράκη και τον Άδωνη Γεωργιάδη, που έγινε τελικά αντιπρόεδρος του κόμματος. Τον ίδιο μήνα, ο καλλιτεχνικός χαμελέοντας που άλλαξε την ιστορία της μουσικής, ο τραγουδιστής, τραγουδοποιός, παραγωγός, ζωγράφος και ηθοποιός David Bowie, έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 69 ετών, χάνοντας τη μάχη με τον καρκίνο. Ο Φεβρουάριος σημαδεύτηκε από τον άδικο χαμό του τραγουδιστή Παντελή Παντελίδη, που σκοτώθηκε σε τροχαίο με το πολυτελές τζιπ του. Μαζί του ήταν δύο κοπέλες που τραυματίστηκαν σοβαρά. Το όχημα έπεσε με ταχύτητα πάνω σε μπάρες πλησίων της οδού Ιασονίδου στο Ελληνικό, βυθίζοντας το πένθος στην οικογένεια και τους φίλους του. Τον Μάρτιο, η καρδιά της Ευρώπης, οι Βρυξέλλες, δέχτηκαν μπαράζ τρομοκρατικών επιθέσεων. Δεκάδες νεκροί σε αεροδρόμιο και μετρό από μαχητές του Ισλαμικού κράτους. Τελικά, 31 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και άλλοι 250 τραυματίστηκαν. Τον Απρίλιο βγήκαν στη δημοσιότητα τα έγγραφα του Παναμά, 11,5 εκατομμύρια εμπιστευτικά έγγραφα με λεπτομερείς πληροφορίες για 214.000 υπεράκτιες εταιρείες. Πλούσιοι ιδιώτες, δημόσιοι λειτουργοί, ποδοσφαιριστές, ηγέτες κρατών έκρυβαν τα χρήματά τους από το δημόσιο έλεγχο. Prince, ο μεγάλος καλλιτέχνης, βρέθηκε νεκρός στην κατοικία του στο Κάρβερ της Μινεσότα στα 57 του χρόνια μετά από υπερβολική δόση χαπιών. Για τρεις δεκαετίες υπήρξε ένας από τους πιο επιδραστικούς καλλιτέχνες στην αμερικανική ροκ σκηνή, με πωλήσεις πάνω από 100 εκατομμύρια δίσκους παγκοσμίως. Τον Μάιο είχαμε μία ακόμη μεταμεσονύχτια ψήφιση νέων σκληρών φορολογικών και άλλων μέτρων και δημιουργία νέου υπερταμείου που πέρασε όλη η περιουσία του δημοσίου για 99 χρόνια. Ο Ιούνιος στιγματίστηκε από το μυστηριώδη θάνατο του εκδότη Παναγιώτη Μαυρίκου στην Αττική Οδό, όταν κάηκε ζωντανός μέσα στην πόρσε του, χωρίς μάλιστα να έχει προηγηθεί τροχαίο. Μοχάμεντ Άλι, ο θρύλος, έφυγε στα 74 του χρόνια ο τρεις φορές παγκόσμιος πρωταθλητής στην πυγμαχία βαρέων βαρών, που θεωρείται από πολλούς ως το μεγαλύτερο πρότυπο αθλητή όλων των εποχών. Τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος στη Μεγάλη Βρετανία με τη μεγάλη νίκη του Brexit ταρακούνησαν την Ευρώπη. Οι εξελίξεις ήταν ραγδαίες, με τον πρωθυπουργό David Cameron να παραιτείται. Τον Ιούλιο, μία ακόμη τρομοκρατική επίθεση συγκλώνησε τη Γαλλία. 84 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 50 μπήκαν στις εντατικές των νοσοκομείων από την επίθεση ενός φορτηγού πάνω στο πλήθος που παρακολουθούσε το σόου πυροτεχνημάτων με αφορμή την ημέρα της Βαστήλης. Ο 30χρονος γαλλοτινήσιος οδηγός, πατέρας τριών παιδιών, έπεσε νεκρός από αστυνομικά πυρά. Η απόπειρα πραξικοπήματος στην Τουρκία διήρκησε για αρκετές ώρες μέχρι να αποτύχει οριστικά. Η ενέργεια είχε ενορχιστρωθεί από ομάδα στρατιωτικών εντός των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων.
256 νεκροί, πολλοί τραυματίες, μαζικές συλλήψεις περίπου 3.000 στρατιωτών, απόταξη 20.000 στρατιωτικών, αστυνομικών και δικαστικών από το καθεστώς Ερντογάν. Τον ίδιο μήνα, τζιχαντιστή σκορπά το θάνατο στο Μόναχο. 10 νεκροί από το 18χρονο γερμανο-ιρανό δράστη που άνοιξε πύρη σε πολυσίγνα στο εμπορικό κέντρο του Μονάχου. Ο Αύγουστος ήταν μήνας χαράς. Η αποστολή στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Ρίο της Βραζιλίας στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Η Ελλάδα κατέκτησε συνολικά 6 μετάλλια, 3 από τα οποία ήταν χρυσά, και πήρε τελικά την 26η θέση στον πίνακα των μεταλλίων. Άννα Κορακάκη, Λευτέρης Πετρούνιας, Κατερίνα Στεφανίδη, Σπύρος Γιαννιώτης και οι Ιστιοπλόοι Μάντης και Καγιαλής μας έκαναν υπερήφανους. Η φοβερή τραγωδία με το ταχύπλο που εμβόλησε τουριστικό σκάφος με 21 επιβάτες στο στενό της Μονής στην Αίγινα άφησε πολλά αναπάντατα ερωτηματικά και 4 νεκρούς. Ανάμεσά τους ένα κοριτσάκι 5 ετών. Ο Ανδρέας Μπάρκουλης, ο εμβληματικός ζεν πρεμιέ του θεάτρου και του σινεμά, έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 80 ετών από καρδιοαναπνευστικά προβλήματα. Ο μεγάλος σεισμός στην κεντρική Ιταλία πριν από 2 μήνες άφησε πίσω του νεκρούς συντρίμια και φόβο. Τον Αύγουστο, ο Εγκέλαδος ξαναχτύπησε 3 φορές σε διάστημα μόλις λίγων ωρών με 5,6, 6,1 και 4,7 της κλίμακας Ρίχτερ. Το Σεπτέμβριο ολοκληρώθηκε η μαραθώνια διαδικασία της δημοπράτησης των τηλεοπτικών αδειών μετά από 70 και πλέον ώρες. Μόνο που οι 4 πλειοδότες του διάτριτου διαγωνισμού Παροδία, Sky, Αντένα, Καλογρίτσας και Μαρινάκης, δεν το χάρηκαν πολύ. Τον Οκτώβριο, το Συμβούλιο της Επικρατείας έκανε παραδεκτές τις προσφυγές των καναλιών για τις τηλεοπτικές άδειες και ο νόμος Παπά κρίθηκε αντισυνταγματικός. Οι αμερικανικές εκλογές του Νοεμβρίου μονοπόλησαν το ενδιαφέρον. Ο δισεκατομμυρίουχος Ντόναλντ Τραμπ, κόντρα σε όλες τις προβλέψεις, εκλέχτηκε νέος πρόεδρος των ΗΠΑ. Τον ίδιο μήνα, ο απερχόμενος πλανητάρχης Μπαράκ Ομπάμα ήρθε στην Αθήνα, η οποία ήταν για 2 ημέρες νεκρή πόλη λόγω των μέτρων ασφαλείας. Πράκτορες και ελεύθεροι σκοπευτές το συνόδευσαν στις συναντήσεις του με Παυλόπουλο και Τσίπρα, στην ομιλία του ύμνο προς τη δημοκρατία στο ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, αλλά και στην επίσκεψή του στον Παρθενώνα και το Μουσείο της Ακρόπολης. Ο Κωνσταντίνος Στεφανόπουλος πέθανε στις 20 Νοεμβρίου στο νοσοκομείο Ερίκος Δινάν. Ο αρχαίος πολιτικός διατέλεσε πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας από το 1995 μέχρι το 2005. Ο Φιντέλ Κάστρο, ο πατέρας της Κουβανικής Επανάστασης, πέθανε σε ηλικία 90 ετών. Ο Κάστρο ανέτρεψε τον δικτάτορα Μπατίστα και έμεινε στην εξουσία για 55 χρόνια, επιβάλλοντας σιδηρά πειθαρχία και εξουδετερώνοντας κάθε αντίπαλό του. Είχε φανατικούς οπαδούς και ορκισμένους εχθρούς. Το αεροπορικό δυστύχημα με την ποδοσφαιρική ομάδα πριν από λίγες εβδομάδες βύθισε στο πένθος 2 χώρες, τη Βραζιλία και την Κολομβία. Η συντριβή του αεροσκάφου στα βουνά έξω από το Μεντεγίν ξεκλήρισε τις Απεκοένσες, τα ακτοπούτα του βραζιλιάνικου ποδοσφαίρου. Μιας ομάδας που από την 4η κατηγορία της Βραζιλίας μέσα σε λίγα χρόνια βρέθηκε να έχει πάρει το εισιτήριο για τον τελικό του Κόπα Σουνταμερικάνα. 71 νεκροί και 6 τραυματίες ο τραγικός απολογισμός. Το όχι στο ιταλικό δημοψήφισμα και η βαριά ήττα του πρωθυπουργού Ματέο Ρέντσι συνοδεύτηκε από την παρέτησή του. Το δημοψήφισμα παγίδα που έστησε ο ίδιος για τη συνταγματική μεταρρύθμιση διαμορφώθηκε υπέρ του όχι με 60%. Στόχος του Ρέντσι ήταν να διευκολυνθεί η διακυβέρνηση της χώρας καταργώντας ουσιαστικά τις αρμοδιότητες της Γερουσίας. 5 ημέρες πριν από τα Χριστούγεννα έγινε η εμψυχρό εκτέλεση του Ρώσου πρέσβη στην Τουρκία. Ο 22χρονος αστυνομικός Μεβλούτ Αλτιντάς πλησίασε από πίσω τον πρέσβη ενώ εκείνος μιλούσε στα εγγένεια φωτογραφικής έκθεσης με θέμα τις ρωσοτουρκικές σχέσεις και πυροβόλησε πολλές φορές τον Αντρέι Καρλόφ στην πλάτη. Μην ξεχνάτε το Χαλέπι, μην ξεχνάτε τη Συρία, φώναξε ο δράστης πριν το σκοτώσουν Τούρκοι αστυνομικοί. Λίγες ώρες νωρίτερα προκλήθηκε σοκ στο Βερολίνο από επίθεση τζιχαντιστή που οδηγούσε κλεμμένο φορτηγό και μπήκε σε χριστουγεννιάτικη αγορά παρασύροντας το πλήθος και αφήνοντας πίσω του 12 νεκρούς και 48 τραυματίες. Η νέα μεγάλη απώλεια για την παγκόσμια μουσική σκηνή ήρθε στο τέλος του 2016. Ο George Michael έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 53 ετών ανήμερα Χριστουγέννων. Είχε καταγωγή από την Κύπρο και γεννήθηκε με το όνομα Γεώργιος Κυριάκος Παναγιώτου. Οι πρώτες μουσικές επιτυχίες του ήταν με τον Άντριου Ρίτσλεϊ και τους Γουάμ. Αυτά ήταν τα γεγονότα του 2016. Εννοείται είδαμε μέσα και τον Μπαράκ Ομπάμα, ο οποίος στην τελευταία του ουσιαστικά εμφάνιση, ταξιδιωτική περιπέτεια εκτός Αμερικής, την τελευταία του εμφάνιση, διάλεξε την Αθήνα για να μιλήσει για τη δημοκρατία. Ήταν και αυτή μια πολύ σημαντική στιγμή του 2016, θα δούμε. Το 2017 πώς θα είναι. Καλύτερο θα είναι, παιδιά, το 2017 είμαι σίγουρος. Λοιπόν,